Θα δείξουμε εδώ στο εργαστήριο αυτοματισμών της ΓΑΜΑ ηλεκτρολόγων τη χρήση του delay on. Το delay on τι είναι? Είναι ένα χρονικό το οποίο όταν θα πάρει παλμό, να το πούμε έτσι, δεν θα οπλίσει αμέσως, αλλά θα οπλίσει μετά από κάποιο χρόνο που τον ρυθμίζουμε εμείς. Εδώ θα δούμε τη χρήση του delay on χρησιμοποιώντας δύο φορτία και μάλιστα δύο ηλεκτροκινητήρες. Ο ένας είναι αυτός που είναι ένας κινητήρας συνεχούς ρεύματος παράλληλης διέγερσης, τον έχουμε κάνει εμείς, και ο άλλος είναι ένας μονοφασικός κινητήρας με βοηθητικό τύλιγμα και πυκνοτή μόνιμης κατάστασης λειτουργίας. Τι θα κάνουμε? Το κάθε ένα από αυτά τα δύο φορτία θα τροφοδοτείται μέσω του ρελέ του και του θερμικού του. Ρελέ 1, θερμικό 1 για αυτό το φορτίο, για αυτό το κινητήρα συνεχούς ρεύματος, και ρελέ 2 με το αντίστοιχο θερμικό του για αυτόν εδώ τον κινητήρα μονοφασικού ρεύματος με βοηθητικό τύλιγμα, ξαναλέω, και πυκνοτή μόνιμης κατάστασης λειτουργίας. Έχουμε ρυθμίσει το χρονικό, ούτως ώστε έχουμε την μπουτονιέρα με ένα start και ένα stop. Όταν θα πατήσω το start, θα δουλέψει πρώτα ο πρώτος κινητήρας συνεχούς ρεύματος για 25 δευτερόλεπτα και μετά θα κόψει και θα δουλέψει ο δεύτερος κινητήρας. Και οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε, πατάμε το stop και κόβουμε τη λειτουργία είτε του πρώτου είτε του δεύτερου. Για πάμε, βάζω ρεύμα στην τράπεζα, ανάψαν τα λαμπάκια, πατάω start, δουλεύει ο πρώτος κινητήρας, ο κινητήρας συνεχούς ρεύματος, και εγώ αρχίζω και μετράω ήδη το χρόνο. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Πήρε ο δεύτερος, στα 25 δευτερόλεπτα καταλάβατε ότι ήταν προσεγγιστικά γιατί μέτραγα με το στόμα και δεν τα πήρα από την αρχή. Και τώρα έκοψε ο κινητήρας συνεχούς και δουλεύει ο κινητήρας ο μονοφασικός του εναλλασσομένου ρεύματος. Πατάω stop και σταματάει. Να το δούμε άλλη μια φορά. Θα πατήσω και το stop ενδιάμεσα. Ξαναπατάω start. Δουλεύει αυτός κάποια χρονική στιγμή. Όποτε θέλω πατάω stop και σταματάει και αυτός. Ξαναπατάω start. Τον αφήνω να δουλέψει, να περάσουν τα 25 δευτερόλεπτα, να σταματήσει αυτός και να δουλέψει ο μονοφασικός, ο ασύγχρονος, ξαναλέω, με βοηθητικό και πυκνοτή. Και εδώ αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία και εξηγούμε με τους μαθητές είναι το πρόγραμμα που έχουμε περάσει μέσα στο PLC με τη χρήση του delay on. Είδατε, έκοψε, πέρασε ο χρόνος και δουλεύει ο δεύτερος. Πατάω stop, τέλος.